Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Κύριε Παπαδόπουλε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσουλή. Να το συζητήσουμε λίγο αυτό το θέμα, γιατί είχαμε και μια σύγχυση νωρίτερα. Ποιος είναι ο αρμόδιος για αυτό το έργο τελικά. Θέλω να μας πείτε, και ποιος μπορεί να μιλήσει για αυτό το έργο. Ναι. Θέλω λίγο να μας πείτε, γιατί από πέρσι είχαμε πει το έργο θα ξεκινήσει στην Άνοιξη. Βέβαια στην Άνοιξη μπλέξαμε και με κορονοϊούς, αλλά και μια ένσταση αν δεν κάνω λάθος τότε. Πήγαμε για καλοκαίρι την έναρξη, από το καλοκαίρι την πήγαμε αρχές φθινοπόρου. Έχουμε φτάσει και έχουμε περάσει τα μέσα Νοεμβρίου, αλλά έργο δεν βλέπουμε. Έτσι ακριβώς κύριε Νατσούλη, όπως τα λέτε. Πρώτον να ξεκαθαρίσουμε λίγο το ποιος έχει την αρμοδιότητα. Στις αρμοδιότητες, μπράβο, γιατί υπήρξε μια σύγχυση σήμερα, ναι. Ως κύριος του έργου είναι η ΔΕΙΑΚ. Αφορά ένα έργο νερού. Λοιπόν, οπότε κύριος του έργου είναι η ΔΕΙΑΚ. Η τεχνική υπηρεσία έρχεται λοιπόν να υποστηρίξει λόγω αδυναμίας της ΔΕΙΑΚ, λόγω υποστελέχωσης ενδεχομένως. Και έχει γίνει μια προγραμματική σύμβαση με την οποία η τεχνική υπηρεσία παρακολουθεί και επιβλέπει το έργο. Συνεπιβλέπει, να πούμε καλύτερα, με τους υπαλλήλους της ΔΕΙΑΚ. Οπότε όλα τα έγγραφα καταλήγουν στην τεχνική υπηρεσία, όπου λαμβάνει υπόψη και η ΔΕΙΑΚ. Μάλιστα. Τώρα, όπως γνωρίζετε, η υπογραφή της σύμβασης έχει γίνει τον Φλεβάρι. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, όπως είπατε, εν μέσω κορονοϊού άρχισαν οι καθυστερήσεις στο έργο κτλ. Αυτή τη στιγμή έχουν εγκριθεί όλα τα υλικά του έργου, ναι, τα οποία έχει υποβάλει, γιατί όπως γνωρίζετε, σε ένα δημόσιο έργο θα πρέπει όλα τα υλικά να εγκριθούν, να είναι επιστοποιημένα με τις κατάλληλες σφραγίδες κτλ. Σημάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και αυτό που λείπει είναι πλην λοιπόν των δικλείδων ασφαλείας που πρέπει να ενσωματωθούν στο έργο, το οποίο δεν έχει ένα πιστοποιητικό καταλληλότητας πόσιμου νερού. Αυτά τα χαρτιά ζητήσατε, γιατί μάθαμε ότι στείλατε κάποια χαρτιά. Εμείς αυτή τη στιγμή ως τεχνική υπηρεσία, γιατί θέλω να σας πω το εξής. Με την εταιρεία, η εταιρεία κάνει ακριβώς τόσο όσο ώστε να είναι μέσα στους χρόνους, να το πω έτσι, των επίσημων που τίθονται κάθε φορά από την υπηρεσία. Το έγγραφο το οποίο έχουμε κάνει τώρα αφορά μια ειδική πρόσκληση, στην οποία εάν ο ανάδοχος σε προθεσμία εντός 11 ημερών από την επίδοση της παρούσας δηλαδή δεν έχουν υποβάλει την επικαιροποιημένη μελέτη στατικής, την επικαιροποιημένη στατική μελέτη της δεξαμενής του Νταϊλάκη, θα ξεκινήσουν οι διαδικασίες έκπτωσης. Άρα λοιπόν, πριν καν ουσιαστικά ξεκινήσει αυτό το έργο, απειλείται ο εργολάβος με έκπτωση. Έτσι ακριβώς, όπως το λέτε. Ναι, αλλά αυτό είναι ένα έργο το οποίο το περιμένει, κύριε Παπαδόπουλε, πάρα πολύ Καστοριά. Πάρα πολύ Καστοριά, γιατί βασανίζεται με το νερό και τις διακοπές του νερού χρόνια τώρα. Έτσι ακριβώς, όπως το και λέτε. Και είναι ένα έργο, είναι 10 εκατομμύριων. Θέλω να σας ρωτήσω λίγο, με τι έκπτωση έχει πάρθει αυτό το έργο? Η έκπτωση είναι της τάξης του 54%. Κύριε Παπαδόπουλε, μπορείτε να μου πείτε αν μπορεί να γίνει έργο με 54% έκπτωση? Γιατί έχουμε άσχημες εμπειρίες από το παρελθόν, βλέπετε Νεστόριο κτλ. Με μεγάλες εκπτώσεις, όταν βλέπετε κι εσείς οι άνθρωποι της αυτοδιοίκησης, δεν σας πιάνει λίγο το κεφάλι? Τι να σας πω. Δεν αναρωτιέστε κι εσείς, θα μπορέσει να γίνει έργο, ρε παιδιά? Από τη στιγμή που ο νομοθέτης το προβλέπει, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε. Καλά, αυτό έχετε δίκιο. Τι να σας πω τώρα, δεν έχετε δίκιο. Από εκεί και πέρα η τεχνική υπηρεσία για αυτό το λόγο είναι εδώ πέρα. Θα ελέγξει, θα εγκρίνει και θα επιβλέψει. Πόσες μέρες λοιπόν? Είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, κύριε Παπαδόπουλε. Ας το κρατήσουμε. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέει ο κύριος Παπαδόπουλε. Πότε το στείλατε? 13 του μηνός. Απλά η επίδοση γίνεται μέσω δικαστικού επιμελητή. Οπότε η προθεσμία ξεκινάει από τη στιγμή που θα το πάρει στα χέρια του. Έτσι ακριβώς. Που σημαίνει ότι το έχει πάρει ήδη στα χέρια του, από ό,τι καταλαβαίνω τώρα. Νομίζω πως όχι. Νομίζω πως όχι. Αν και εμείς τα στέλνουμε και με ηλεκτρονικό. Ναι. Αλλά μετράει προφανώς. Μετράει ο δικαστικός επιμελητής. Έτσι ακριβώς. Άρα λοιπόν, εγώ βάζω έναν ορίζοντα μέχρι τα τέλη Νοεμβρίου. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ τώρα τίθεται διάφορα θέματα. Δηλαδή,
Στο Περιφερειακό Ταμείο είναι δεσμευμένα για το τέλος του 20 700.000 ευρώ. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή δεν έχει απορροφηθεί σχεδόν τίποτα από αυτή την. Κάτι τρύπες μου πάνε εδώ στην Καλλιθέα μόνο έχουν γίνει, τίποτα άλλο. Στην Καλλιθέα, ναι. Κάτι έχει το γίνει. Μου, έχει να κάνει με τις δεξαμενές. Ναι, με τις δεξαμενές, μπράβο, ναι. Ναι, ναι. Πάντως ο ανάδοχος γνώριζε μέσω της ειδικής συγγραφής υποχρεώσεων όταν υπέγραφε ουσιαστικά την. Και πριν, όταν έδινε μάλλον και την προσφορά του, γνώριζε ότι έπρεπε να υποβάλει μια επικαιροποιημένη μελέτη στατικής. Εσείς κύριε Παπαδόπουλε, πέρα από τα χαρτιά και τα έγγραφα, μαζί του μιλάτε? Έχουμε μιλήσει και με τους υπηρεσιακούς. Τι λέει αυτός ο άνθρωπος λοιπόν? Ότι παρακολουθεί το έργο και ότι θέλει να το εκτελέσει. Αυτό μας λέει κάποια φορά. Από ό,τι ξέρετε όμως, το λεκτικό ποτέ δεν θα ληφθεί υπόψη όταν θα φτάσουμε όπου φτάσουμε, οπότε μετράνε πάντα τα χαρτιά. Δηλαδή, προσέξτε τώρα τι συμβαίνει, πόσο σημαντικά είναι αυτά που λέει ο κύριος Παπαδόπουλος, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Ο κύριος Παπαδόπουλος λέει ότι αν σε 10 μέρες αυτός ο άνθρωπος, αυτή η εταιρεία, από δεν στείλει όλα λοιπόν, τα απαραίτητα χαρτιά. Θα το πάρει στα χέρια. Ακριβώς. Δεν καταθέσει τις μελέτες που προβλέπονται, αρχίζουν οι διαδικασίες έκπτωσης του εργολάβου. Αυτό ξέρετε πόσο πίσω πάει αυτό το έργο. Όταν ένας εργολάβος αρχίσουν αυτές τις διαδικασίες και κηρυχτεί εκπτωτός, ξαναγίνεται όλη η διαδικασία από την αρχή. Κοιτάξτε να δείτε. Τα έχουμε ζήσει με τον Εστόριο. Εμείς πρέπει να διασφαλίσουμε την ποιοτική εκτέλεση του έργου. Τώρα, το δεν αν θα καθυστερήσει ενδεχομένως 6 μήνες ή ακόμα και ένα χρόνο, αυτό εμείς πρέπει να διασφαλίσουμε. Ότι το έργο θα εκτελεστεί εντέχνως και ποιοτικά. Ποιο είναι αυτό που φοβάστε περισσότερο από όλα, ποιο σενάριο φοβάστε περισσότερο, κύριε Παπαδόπουλε, ότι. Δεν υπάρχει. Το θέμα είναι ότι είμαστε σε επικοινωνία με τον εργολάβο. Κάθε φορά, σας λέω, στο παραπέντε μας καταθέτει και αυτό στην. Είμαστε ουσιαστικά σε ένα κυνήγι, να το πω έτσι. Και μας καταθέτει εμπρόθεσμα στις ημερομηνίες που εμείς θέτουμε κάθε φορά τα διαδικαστικά, τέλος πάντων. Ναι. Ναι, αλλά έτσι η δουλειά δεν θα γίνει. Το γνωρίζουμε. Έτσι η δουλειά δεν γίνεται, παιδιά. Το γνωρίζουμε, γι' αυτό και δουλειά γίνεται όταν δούμε τα εργοτάξια στους δρόμους. Δεν γίνεται δουλειά τώρα, έτσι. Να σας πω, αυτό έχει να κάνει με το πόσο ο καθένας εκτιμάει όταν δίνει μια έκπτωση, όταν συμμετέχει σε μια διαδικασία, ναι. Τις εκπτώσεις που πιθανώς να μην γνωρίζει καλά ενδεχομένως το αντικείμενο του έργου. Και προβαίνουν σε τόσο μεγάλες εκπτώσεις. Είναι ένας συγκερασμός πολλών. Ναι, γιατί το λέμε αυτό, κύριε Παπαδόπουλε, είστε στις τεχνικές υπηρεσίες. Προσέξτε. Όταν οι τεχνικές υπηρεσίες κοστολογούν αυτό το έργο της αντικατάστασης του δικτύου ίδρυσης Καστοριάς, 10 εκατομμύρια και κάτι. Ναι. Δεν το λένε 10 εκατομμύρια γιατί έτσι ξύπνησαν το πρωί. Ναι, το λένε γιατί ξέρουν και βάζουν κάτω τα χαρτιά και λένε τόσα εδώ για τόσα εκεί. Συν πόσα βγαίνουν 10 εκατομμύρια. Απορούμε πολλές φορές πόσοι εργολάβοι, ενώ κοστολογούν οι υπηρεσίες ότι αυτό το έργο, παιδιά, στοιχίζει τόσο. Αυτοί λένε όχι, εγώ μπορώ να το κάνουμε λιγότερο από τα μισά. Ναι, αυτό έχει να κάνει επειδή όλα τα έργα, όπως γνωρίζετε, εκτελούνται βάσει των τιμολογίων. Και στο τέλος τι συμβαίνει, δεν εκτελείται κανένα έργο, έτσι. Όχι, δεν ισχύει αυτό που λέτε. Εντάξει, εκτελούνται τα έργα. Κάπως και με βάσανα. Έτσι ακριβώς. Και μας βγαίνει ψυχή. Έτσι τι. Άμα δω εγώ ένα τέτοιο έργο που θα χρειαζόμαστε τους δρόμους οπωσδήποτε. Αύριο θα σκάβουν του χρόνου, κύριε Παπαδόπουλε, για το φυσικό αέριο στην πόλη. Τι θα κάνουμε, θα σκάβουμε και θα ξανασκάβουμε? Γι' αυτό ακριβώς. Δυστυχώς, όταν είναι από διάφορους φορείς το έργο, δεν μπορεί να όλα να μπουν σε ένα πακέτο. Δυστυχώς. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, λοιπόν, η υπηρεσία από εδώ έδωσε τη δυνατότητα στον εργολάβο να ξεκινήσει από τις δεξαμενές που έχουν ένα σημαντικό κομμάτι του, που είναι ένα σημαντικό κομμάτι του έργου, ώστε να δούμε λοιπόν ποια θα είναι η πορεία, η εξελικτική του έργου και στη συνέχεια να μπούμε και μέσα στην πόλη. Εγώ εύχομαι ο άνθρωπος να το κάνει με τα μισά λεφτά, να το κάνει, μακάρι, το εύχομαι, αλλά να το κάνει, να δουλέψει, αυτό θέλουμε, να τον δούμε να δουλεύει. Έτσι ακριβώς. Νομίζω, κύριε Παπαδόπουλε, ήταν πάρα πολύ χρήσιμη η τοποθέτησή σας σήμερα, γιατί όλος ο κόσμος αναρωτιόταν πού είναι αυτό το έργο. Τι γίνεται με αυτό το έργο? Αυτό το έργο, λοιπόν, παρακολουθείται στενά από την τεχνική υπηρεσία. Δυστυχώς έχει να κάνει με διαδικαστικά κομμάτια, τα οποία είναι κυρίως γραφειοκρατικά. Μάλιστα. Αλλά παρακολουθείται.
το έργο. Κύριε Παπαδόπουλε, αν δεν σας κάνει κόπο, μόλις έχουμε κάποια εξέλιξη, πάρτε μας ένα τηλέφωνο. Μας ενδιαφέρει πολύ το θέμα. Εντάξει, θα σας ενοχλήσουμε κι εμείς περί τα τέλη Νοεμβρίου. Για το ίδιο θέμα. Θέλετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας, ειλικρινά. Καλή σας ημέρα. Καλή σας ημέρα. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.